Πρόπερση πάει. Το έγραψα λίγους μήνες μετά το θάνατο του πατέρα μου αυτό. Με πήρανε χαράματα και μου πανά στα γάματα. Είναι κάπως περίεργα τα πράγματα. Ενώ εσύ κοιμόσουνα, σε όνειρα χανόσουνα, στον ύπνο σου γυρνούσες και ξυνόσουνα. Ξύπνησε ο πατέρας σου και άλλαξε τη μέρα σου. Έφτιαξε τη ζωή και τον αέρα σου. Φόρεσε τα κουστούμια του, έβγαλε τα πασούμια του. Ήπιε καφέ, έφαγε τα λουκούμια του. Ξυρίστηκε, στολίστηκε, με τα καλά του ντύθηκε. Φόρεσε τα ρωμά, του εξαφανίστηκε. Βαρέθηκε την κρίνια του, στην κρίση τα τσαλίμια τους, τα δάνεια, τις κάρτες και τη φτύνια τους. Να βρω, μέσα μου έψαξα το κλάμα κι έτσι έκλαψα και μέσα στην ψυχή μου καθώς έσκαψα. Εκεί βρήκα το θάρρος και μου φύγε το βάρος που ήρθε και μου φόρτωσε ο χάρος. Και ήρθανε κι οι συγγενείς που πάντα είναι αγενείς, ιδιαίτερα αν δεν θέλεις να τους δεις. Και κάνανε πως κλαίγανε, ήτανε νέος λέγανε, για να με διώξουνε λιβάνια καίγανε. Γριές μυρολογούσανε, πίναν καφέ, μιλούσανε, με πιάναν, μ' αγκαλιάζαν, με φιλούσανε. Εγώ ήμουν ένα χάλι και έψαχνα ένα μπουκάλι να στείλω λίγη αλκοόλ στο κεφάλι. Το ξέρω πως δεν έφυγες και πως μας κάνεις πλάκα, πως θα σε δω και θα σου κάνω τράκα. Πως είσαι κάπου αραχτός με μια παρέα ξένων, τον Πρίσλεϊ, τον Μάρλεϊ και τον Λένον. Σε έχω δει στον ύπνο μου, ακόμα και στο ξύπνιο μου, αν και νομίζω κάτι είχα καπνίσει. Σε σκέφτομαι σε όσα ζω, θέλω να ξέρεις αγαπώ, απ' την Ανατολή μέχρι τη Δύση. Όσα και να περάσουν χρόνια, εγώ θα ακούω τη φωνή σου όταν θα κελαϊδούν τα ειδόνια. Κι όταν θα ανθίζουν οι αμύγδαλιες, θα με ξανά μικρός και θα με παίρνεις χίλιες αγκαλιές.